Καλημέρα σας. Χαίρετε. Ένα στάχι. Αυτό έπαιρνε στα χέρια του ο μειούμενος στα Ελευσίνια μυστήρια. Ένα στάχι. Αυτό το μυστικιστικό, αυτό το υπερβατικό στάχι αναζητούμε σήμερα μέσα από το σημερινό μάθημα. Αλλά πρώτα πρέπει να μάθουμε να το ξεχωρίζουμε. Σήμερα μαθαίνουμε να ξεχωρίζουμε την ήρα από το στάρι. Το ζυζάνιο δηλαδή από το αληθινό, από το καθαρό. Είναι το ζυζάνιο, η κλίμακα αξιών του εγώ. Το χρήμα, τα υλικά αγαθά, η διασημότητα, οι διακρίσεις, η εξουσία, είναι αυτός ο άρτος ο επιούσιος για το εγώ. Αυτά αναζητά, αυτά ονειρεύεται, για αυτά κάνει πολέμους, διαλύει σχέσεις, διαλύει τον εαυτό του. Αλλά μας προσφέρουν όλα αυτά ευδαιμονία και αληθινό ευζήν. Τι λέτε, μας προσφέρουν, ακόμα και όταν τα αποκτήσαμε. Είχαμε ευζήν επειδή είχαμε αυτά. Και κράτησαν. Και η χαρά μας για αυτά κράτησε. Τι συμβαίνει όμως? Επειδή τα εξωτερικά αγαθά και ο πλούτος είναι εφήμερα και φθαρτά, μας οδηγούν αναπόφευκτα σε ατέρμονη αναζήτηση και απληστία. Και αυτή γεννά εσωτερική σύγκρουση, δηλαδή εσωτερική αταξία, που εκδηλώνεται προς τα έξω ως αγενής και οργίλη συμπεριφορά και προς τα μέσα με έλλειψη ειρήνης και ενοχή, έλεγαν οι πρόγονοι. Τι έχει πραγματική αξία λοιπόν? Τι είναι αυτό που αληθινά έχει αξία? Και εδώ μια απάντηση που δίνει ο Νικηφόρος Βρετάκος, ο ποιητής. Και εσύ ο χρυσός, για τον οποίο ζυγός δεν υπάρχει στην αγορά. Συγκλονιστική απάντηση. Καλώς ήλθατε λοιπόν στο μάθημα 133. Δεν θα δώσω αξία σε ό,τι δεν έχει αξία. Δεν ζητάς πολλά από τη ζωή, αλλά πάρα πολύ λίγα. Όταν αφήνεις το νου σου να προσελκύεται από τις σωματικές φροντίδες, τα πράγματα που αγοράζεις, τη διασημότητα όπως την εκτιμά ο κόσμος, στην πραγματικότητα ζητάς δυστυχία, όχι ευτυχία. Αυτή η σειρά μαθημάτων δεν επιχειρεί να αφαιρέσει από εσένα τα λίγα που έχεις. Δεν προσπαθεί να αντικαταστήσει τις ουτοπικές ιδέες για ικανοποιήσεις που περιέχει ο κόσμος. Δεν υπάρχουν ικανοποιήσεις στον κόσμο. Το υπογραμμίζουμε. Αυτή η σειρά μαθημάτων δεν επιχειρεί να αφαιρέσει από σένα τα λίγα που έχεις. Γιατί συχνά μας συμβαίνει να νομίζουμε ότι θέλει να μας αφαιρέσει, να μας υφαρπάξει κάτι, όταν μιλάει για αγιοσύνη ή συγχώρεση κυρίως. Και επιπλέον η επιδίωξη των εξωτερικών υλικών αγαθών, όπως αυτά που είδαμε, που είναι η ήρα. Και ενώ το στάρι, το αληθινό που δίνει τον αληθινό άρτο επιούσιο, είναι πνευματικό, είναι η εσωτερική αρετή, είναι η εσωτερική παιδεία. Είναι η ανάδειξη αυτού που αληθινά είμαστε. Όταν λοιπόν ο νους μας είναι στραμμένος στην αγωνιώδη προσπάθεια να αποκτήσω κι άλλα ακόμα γιατί δεν μου φτάνουν, καταλήγω σε μια αγωνία, επιθετικότητα και βεβαίως μόνιμη ανασφάλεια, γιατί και δεν μου φτάνουν ποτέ και γιατί χάνονται κιόλα. Είναι γυρίσματα της τύχης. Να λοιπόν τι λέει ο πρόγονος, ο Αριστοτέλης εν προκειμένου. Νόμιζε δε την ευδαιμονίαν ούκεν τα πολλά κέκτιστε γίγνεσθε, μάλλον δε το την ψυχήν διάκισθε. Να θεωρήσω ότι η ευδαιμονία δεν έρχεται από την απόκτηση πολλών αγαθών, αλλά έγκυται στο ζήν της ψυχής. Ευδαίμων είναι εκείνος του οποίου η ψυχή έχει καλλιεργηθεί μέσω της παιδείας και της αρετής. Και συμπληρώνει άλλος ένας πρόγονος, ο Επίκτητος. Η ευδαιμονία είναι επιλογή. Στοχάσου τι επιθυμείς από τα δύο, να είσαι πλούσιος ή ευδαίμων. Αν θέλεις να είσαι πλούσιος, γνώριζε ότι ο πλούτος δεν εξαρτάται από σένα,
ούτε είναι αγαθό. Ευδαίμων είναι ο καταρετήν ενεργών. Το αληθώς ευζήν είναι λοιπόν αποτέλεσμα επιλογής. Είναι η αναζήτηση της παιδείας για την εκδήλωση των ερετών, ενώ το ψευδός ευζήν είναι προϊόν τυχαίας συγκυρίας και φθαρτό. Δεν μπορείς να πλάσεις τους νόμους που κυβερνούν την επιλογή, όπως δεν μπορείς να πλάσεις επιλογές ανάμεσα στις οποίες να διαλέξεις. Είναι δεδομένα δηλαδή αυτά. Την επιλογή όμως μπορείς να την κάνεις και μάλιστα πρέπει. Είναι όμως συνετό να μάθεις τους νόμους που θέτεις σε κίνηση όταν επιλέγεις. Και ποιες είναι οι επιλογές μεταξύ των οποίων να διαλέγεις. Μαθαίνουμε πραγματικά πώς να ξεχωρίζουμε τη μοίρα από το στάρι. Ναι. Και ειδού πάλι ο Νικηφόρος Βρετάκος έχει κάνει την επιλογή και λέει «Ζω το δικαίωμά μου, σε δοξάζω. Ας μην ακουστώ πέρα από την ακοή μου, ας μην τιμηθώ από τα σταθή μέτρα». Άλλο συγκλονιστικό βίωμα για να φτάσει να υποθεί με λέξεις. Σήμερα παραθέτουμε τα πραγματικά κριτήρια με τα οποία πρέπει να εξετάσεις όλα τα πράγματα που νομίζεις ότι θέλεις. Αν δεν εκπληρούν αυτές τις εύλογες απαιτήσεις, δεν αξίζουν καθόλου να τα επιθυμείς, γιατί δεν μπορούν παρά να αντικαταστήσουν ό,τι προσφέρει περισσότερα. Υπάρχουν μόνο δύο επιλογές. Ο λάθος νους και ο ορθός νους. Η επιθετικότητα και η αρμονία. Ναι. Υπάρχουν μόνο δύο επιλογές λοιπόν. Έχουμε ήδη τονίσει ότι υπάρχουν μόνο δύο επιλογές, όσες και αν φαίνονται να υπάρχουν. Αυτό είναι προκαθορισμένο και δεν μπορούμε να το αλλάξουμε. Θα ήταν πάρα πολύ άδικο για σένα αν οι επιλογές ήταν απεριόριστες και έτσι καθυστερούσες την τελική επιλογή σου μέχρι να τις εξετάσεις όλες τους στο χρόνο. Και επίσης, αν δεν είχαν προσαχθεί στο μέρος όπου υπάρχει μόνο μία επιλογή που πρέπει να γίνει. Ένας άλλος ευσπλαχνικός και σχετικός νόμος είναι ότι δεν υπάρχει μέση λύση ως προς το τι θα επιφέρει η επιλογή σου. Δεν μπορεί να σου προσφέρει κάτι λιγοστό, γιατί ένα ενδιάμεσο αποτέλεσμα δεν υπάρχει. Κάθε επιλογή που κάνεις σου αποφέρει ή τα πάντα ή τίποτα. Επομένως, αν μάθεις τα κριτήρια με τα οποία μπορείς να διακρίνεις τα πάντα από το τίποτα, θα κάνεις την καλύτερη επιλογή. Αυτό συνδυάζεται με αυτό που μας είπε πριν, ότι χρειάζεται να μάθουμε, να γνωρίσουμε ποιους νόμους βάζουμε εμπρός, εκκινούν από την επιλογή που κάνουμε. Και όποια επιλογή και αν κάνουμε, θα έχει ένα πλήρες αποτέλεσμα. Δεν είναι ο λίγον έγκυος, το έχεις όλο το αποτέλεσμα. Είτε καλό, είτε κακό. Και στάρι, ψωμί, άρτο, επιούσιο δεν μπορείς να φας από ήρα. Μόνο από αληθινό στάρι. Άρα ανάμεσα σε αυτές τις δύο επιλογές και τα κριτήρια που μας δείχνει σήμερα να χρησιμοποιούμε για να ξέρουμε να επιλέγουμε το άριστο, ό,τι έχει αναφορά στο αιώνιο, ό,τι το παίρνουμε μαζί μας, πρίκα της ψυχής μας, παντού σε όλα τα πεδία, αυτό είναι που αληθινά αξίζει. Και είναι αυτό που εξαρτάται από εμάς. Δεν είναι θέμα τύχης, σύμπτωσης. Να δούμε λοιπόν τα κριτήρια με τα οποία μαθαίνουμε τώρα να επιλέγουμε. Πώς να κάνεις την επιλογή του ευζήν λοιπόν. Καταρχάς έχουμε τα δύο πρώτα κριτήρια. Έχει αναφορά στο αιώνιο. Συμπεριλαμβάνει τους πάντες. Πρώτον, αν επιλέξεις ένα πράγμα που δεν θα διαρκέσει για πάντα, αυτό που επέλεξες δεν έχει αξία. Γιατί είναι μια προσωρινή αξία. Και μια προσωρινή αξία δεν έχει καμία απολύτως αξία γιατί δεν διαρκεί. Ο χρόνος ποτέ δεν μπορεί να αφαιρέσει μια αξία που είναι πραγματική. Ό,τι εξασθενεί και πεθαίνει, ποτέ δεν υπήρξε και δεν προσφέρει τίποτα σε αυτόν που το επιλέγει. Εξαπατάται από το τίποτα σε μια μορφή που νομίζει ότι του αρέσει. Δεύτερον, αν επιλέξεις να αφαιρέσεις ένα πράγμα από κάποιον άλλον, δεν θα σου έχει μείνει τίποτα. Και ο λόγος γι' αυτό είναι ότι όταν αρνείσαι το δικαίωμά του να έχει τα πάντα, έχεις αρνηθεί και το δικό σου δικαίωμα να έχεις τα πάντα. Αφαιρώντας από κάποιον το δικαίωμα να έχει κάτι, το αφαιρώ από τον εαυτό μου, γιατί ο λόγος για τον οποίο το αφαίρεσα είναι επειδή νόμιζα ότι μου λείπει και δεν είχα τα πάντα.
Και νομίζω ότι αν το πάρω από κάποιον άλλον θα το έχω. Αυτό όμως προκαλεί η ενοχή. Επομένως δεν θα αναγνωρίσεις τα πράγματα που πραγματικά έχεις, αρνούμενος ότι υπάρχουν. Πάω να πάρω από τον άλλο πράγματα ενώ τα έχω. Όποιος επιδιώκει να αρπάζει έχει ξεγελαστεί από την ψευδαίσθηση ότι η απώλεια μπορεί να προσφέρει κέρδος, η απώλεια του άλλου. Όμως η απώλεια πρέπει να επιφέρει απώλεια και τίποτα άλλο. Πραγματικά σε εμάς αυτό το οποίο επιφέρει, σε αυτόν που αρπάζει, επιφέρει πάντα απώλεια της ειρήνης του. Ας δούμε τα άλλα δύο από τα 4 κριτήρια λοιπόν. Ποιο σκοπό υπηρετεί το τρίτο και αν σου προκαλεί ενοχή το τέταρτο. Ας τα δούμε. Το τρίτο κριτήριό σου είναι αυτό στο οποίο τα άλλα βασίζονται. Γιατί έχει αξία για σένα η επιλογή που κάνεις, τι έλκει το νου σου σε αυτήν, ποιος είναι ο σκοπός που υπηρετεί. Εδώ είναι πιο εύκολο από όλα τα άλλα να ξεγελαστείς, διότι ό,τι θέλει το εγώ παραλείπει να το παραδεχθεί. Θα προβάλλει δηλαδή στο νου μας μια άλλη αιτία. Όταν θα λέω για ποιο σκοπό τώρα αναζητώ αυτό, θα εμφανίσει μια φαινομενικά λογικοφανή, αιτιοκρατική κατάσταση. Αλλά εάν καθίσω και βυθιστώ και αληθινά αναρωτηθώ ποιο τελικό σκοπό θα υπηρετήσει αυτό που επιδιώκω, αυτό το οποίο τώρα θέλω να πω στον άλλον, αυτό που θέλω να κάνω, τότε θα πάρω μια απάντηση από το πνεύμα μέσα μου που είναι η αληθινή. Και το τέταρτο κριτήριο. Φτάνουμε λοιπόν στο τέταρτο κριτήριο της επιλογής, που είναι το πιο δύσκολο να πιστέψεις. Επειδή το γεγονός ότι είναι ολοφάνερο, καλύπτεται από πολλά στρώματα σκότους, αντίστασης δηλαδή. Αν αισθάνεσαι οποιαδήποτε ενοχή για την επιλογή σου, έχεις επιτρέψει στους στόχους του εγώ να παρεμβληθούν μεταξύ των πραγματικών επιλογών. Και έτσι δεν συνειδητοποιείς ότι υπάρχουν μόνο δύο επιλογές. Και η επιλογή που νομίζεις ότι έκανες φαίνεται επίφοβη και πάρα πολύ επικίνδυνη για να είναι το τίποτα που πραγματικά είναι. Όλα τα πράγματα είναι είτε πολύτιμα είτε όχι. Είτε είναι άξια να τα επιδιώκει κανείς είτε όχι. Είτε είναι εντελώς επιθυμητά ή δεν αξίζουν ούτε την πιο μικρή προσπάθεια για να τα αποκτήσεις. Εξαιτίας αυτού η επιλογή είναι εύκολη. Ας δούμε λοιπόν μαζί τα 4 κριτήρια της άριστης επιλογής. Πρώτο, θα πρέπει να ρωτάω στον εαυτό μου. Έχει αναφορά στο αιώνιο αυτό που θα πω τώρα, αυτό που θα κάνω, δηλαδή εκδηλώνει τις αρετές της ψυχής, την αγάπη, την ειρήνη. Δεύτερον, συμπεριλαμβάνει τους πάντες ή είναι κάτι διχαστικό, επιθετικό. Τρίτον, ποιο σκοπό υπηρετεί. Υπηρετεί το πνεύμα μέσα μου ή τους σκοπούς του εγώ. Την ειρήνη μέσα μου. Και τέταρτον, εγείρει μέσα μου οποιαδήποτε ενοχή αυτό που κάνω ή λέω αυτή τη στιγμή. Εάν εγείρει, τότε έχω καταλάβει ότι η επιλογή έγινε από το εγώ. Ο επιλογέας για άλλη μια φορά κοιμήθηκε και το εγώ ανέλαβε να οδηγήσει τη συμπεριφορά του. Όμως ο σκεπτόμενος σκέπτεται. Ναι, και αναρωτιέται. Πώς μεταβαίνω, βρε παιδιά, από τον λάθος νου στον ορθό. Και παντού είναι τα μαθήματα. Ο ίδιος ο ουρανός προσεγγίζεται με άδεια χέρια και δεκτικούς νόες, οι οποίοι έρχονται χωρίς τίποτα για να βρουν τα πάντα και να τα διεκδικήσουν ως δικά τους. Θα επιχειρήσουμε να φτάσουμε σε αυτή την κατάσταση σήμερα, παραμερίζοντας την αυταπάτη και έχοντας ειλικρινή προθυμία να δώσουμε αξία μόνο σε ό,τι είναι αληθινά πολύτιμο και πραγματικό. Αυτή λοιπόν η κενότης που μας προτείνουν τα μαθήματα εδώ, θυμηθείτε ότι συναντάει τα πρώτα μαθήματα που έλεγαν δεν έχει κανένα νόημα, εγώ έχω δώσει όλο το νόημα που έχουν τα πράγματα. Μας ζητά λοιπόν να αδειάσουμε τις πεποιθήσεις μας, να αδειάσουμε από τα συμπεράσματα που έχουμε βγάλει, γιατί δεν είναι εύκολο να τα ξεκαθαρίσουμε ποια είναι αυθεντικά του πνεύματος και ποια είναι επηρεασμένα και μπερδεμένα με τις αξιώσεις του εγώ. Γι' αυτό και στο ερώτημα της Ρόρης είναι απώλεια όταν σταματάς να αγαπάς κάποιον, η απάντηση είναι η εξής. Είσαι σίγουρη ότι τον αγαπούσες?
Γιατί η αγάπη δεν μπορεί να Η σταματήσει. αγάπη δεν σταματάει, άρα αυτό που έχουμε ονομάσει αγάπη στις κατά καιρούς σχέσεις μας που διακόπηκαν, είναι κάτι το οποίο δεν έφτασε ποτέ στην αληθινή αγάπη. Θέλησε να μοιάσει στην αγάπη. Είναι η περίφημη αγάπη του εγώ, με όρους, προϋποθέσεις, αρχή και τέλος. Ρωτάει η Αλεξάνδρα, μπορεί το εγώ να μας ξεγελάσει και να κάνουμε μια επιλογή που φαινομενικά δεν μας προκαλεί ενοχή? Βεβαίως, γι' αυτό και λέει στα βήματα στην ανάλυση τους, και ξαναδιαβάστε προσεκτικά το μάθημα, ότι αυτά είναι πράγματα τα οποία θα μας μπερδέψουν, γιατί το εγώ δεν θα προβάλλει τους δικούς του στόχους και πρέπει να καθίσω να σκεφτώ λίγο πιο βαθιά. Έτσι δεν θα φανεί, αλλά θα είναι από κάτω. Ε, Αυτά που λέμε τώρα έτσι προφορικά, στοχαστείτε τα, μείνετε με το μάθημα, διαβάστε το, μελετήστε το, θα δείτε να αναδύονται και άλλες αλήθειες από μέσα, που θα σας το κάνουν πιο κατανοητό, πιο κοντά στην καρδιά σας. Πόση σημασία, πόση σπουδότητα είναι η πρακτική εφαρμογή. Χωρίς αυτό δεν έχει νόημα. Ουσιαστικό δηλαδή, για να έχουμε ένα αποτέλεσμα. Η πρακτική εφαρμογή, οι 2 παρατεταμένες περίοδοι της εξάσκησής μας, 15 λεπτά η κάθε μια, αρχίζουν με το εξής. Δεν θα δώσω αξία σε ό,τι δεν έχει αξία. Και μόνο ό,τι έχει αξία να ζητώ, επειδή μόνο αυτό επιθυμώ να βρω. Και μετά λάβε ό,τι περιμένει τον καθένα που φτάνει δίχως φορτία στην πύλη του ουρανού, η οποία ανοίγει καθώς αυτός έρχεται. Αν τυχόν αρχίσεις να αφήνεις τον εαυτόν σου να μαζεύει μερικά άχρηστα φορτία ή να πιστεύεις ότι αντιμετωπίζεις μερικές δύσκολες αποφάσεις, αντίδρασε γρήγορα με την απλή σκέψη. Δεν θα δώσω αξία σε ό,τι δεν έχει αξία, επειδή ό,τι είναι πολύτιμο μου ανήκει. Και αυτό πρόσεξε το ιδιαίτερα σήμερα, Μέρη, γιατί είναι ένα ερώτημα που θέτεις τις τελευταίες μέρες. Θέλεις να αλλάξεις τον εαυτό σου, το σπίτι σου, θες να φύγεις από αυτό που σε πονάει και έχεις αναμνήσεις. Όλο αυτό που έχεις αυτή τη στιγμή στο νου σου και σε πονάει, απόθεσέ το στα χέρια του οδηγού σου. Ζήτησέ του βοήθεια για να δεις αυτό που αληθινά έχει αξία και όχι αυτό στο οποίο το εγώ σου έχει αποδώσει αξία και είναι η αιτία για τον πόνο σου. Υπάρχει ένας άλλος τρόπος να δεις τα πράγματα. Να βρεις μια αξία και ένα εσωτερικό σπίτι που είναι αληθινά αιώνιο. Ζήτα λοιπόν από τον εσωτερικό οδηγό που είναι στον ορθό νου να σε οδηγήσει έτσι ώστε να κάνεις το σημερινό μάθημα αναζητώντας αυτό που αληθινά αξίζει. Και ξαναρωτάει η Μέρη, είναι κακό να αλλάξω σπίτι? Γιατί να είναι? Δεν υπάρχει κακό παρά μόνο αν ο νους σου το ορίσει έτσι. Το αληθινό είναι ή αληθινό ή ψεύτικο. Αυτό που ζούμε δεν είναι καλό ή κακό για τα μαθήματα θαυμάτων. Είναι αληθές ή ψευδές. Και ρωτάει ο Μάνος, αυτό που καταλαβαίνω είναι πως πρέπει να πληρούνται και τα 4 κριτήρια για να ασχοληθούμε με οτιδήποτε, αλλιώς δεν έχει αξία. Ισχύει? Απολύτως. Με ακριβώς αυτό. Έτσι λοιπόν ανακαλύπτουμε ότι υπάρχουν συγκεκριμένα κριτήρια με τα οποία μπορούμε να επιλέγουμε σήμερα και ας κάνουμε όλοι μαζί αυτή την επιλογή. Να επιλέγουμε στις σχέσεις μας μόνο ό,τι έχει αξία. Αυτό που παλιά λέγαμε δώσε τόπο στην οργή, σήμερα θα πούμε δώσε τόπο μόνο σε ό,τι είναι πολύτιμο. Οτιδήποτε δεν είναι πολύτιμο, άστο να φύγει. Δεν αξίζει τον κόπο. Δεν είναι αληθινή ζωή. Δεν είναι ευζήν. Καλή εξάσκηση λοιπόν σε όλους μας σήμερα και να θυμόμαστε ότι συνεισφέρουμε στην ανθρωπότητα κάθε επιλογή που κάνουμε, όσο μικρή κι αν είναι. Κάθε ορθή επιλογή. Χαίρετε. Καλημέρα.